Το Επιμελητήριο Εικαστικών Τεχνών Ελλάδος έγινε μία συνεδρίαση την προηγούμενη εβδομάδα και λίγες μέρες πριν έρθει καν το χαρτί της ΕΔΙΕ και είχαμε εκφράσει ομόφωνα ως διοίκηση την ανησυχία μας για τις εξελίξεις. Στη σημερινή συνεδρίαση πήραμε ορισμένες αποφάσεις και θα ήθελα να ενημερώσω εδώ τους συναγωνιστές. Θα υπογράψουμε το κείμενο φυσικά γιατί, και θα μαζέψουμε υπογραφές γιατί ακριβώς και θα καλέσουμε και για τη συγκέντρωση γιατί ήδη το πλαίσιο αυτό έχει συζητηθεί και έχει αποφασιστεί ομόφωνα. Όμως, πήραμε κάποιες πρόσθετες πρωτοβουλίες στην κατεύθυνση αυτή. Θα οργανώσουμε μία μεγάλη διαδικτυακή έκθεση με το περιεχόμενο αυτό. Η διαδικτυακή έκθεση θα είναι σκίτσο και αφίσα. Και μάλιστα πήραμε απόφαση την καλύτερη αφίσα που θα την επιλέξει η Επιτροπή Κρίσεων που έχουμε που είναι αιρετή, να την τυπώσουμε και να τη στείλουμε σε κάθε χωριό της Ελλάδας, αν είναι δυνατόν. Αυτό είναι η μία απόφαση. Το δεύτερο είναι, παράλληλα με τη διαδικτυακή έκθεση, να ζητήσουμε, επειδή αυτά τα θέματα δεν τελειώνουν στις 2 Οκτώβρη, δεν τα λύσαμε, να είναι ένα κεντρικό ζήτημα του επόμενου διαστήματος, και θα ζητήσουμε σήμερα κιόλας, μάλλον από αύριο το πρωί, γιατί σήμερα αποφασίστηκε, την πινακοθήκη του Δήμου Αθηναίων και, αν δεν μας τη δώσουν, κάποιο άλλο πολύ κεντρικό εκθεσιακό χώρο, για να εκτεθεί το υλικό που θα συγκεντρωθεί με αυτό το περιεχόμενο, το εικαστικό υλικό από τα μέλη του Επιμελητηρίου. Τώρα, είχαμε και μία πρόταση, αλλά δεν ξέρω αν την προλαβαίνουμε. Αυτό είναι κάτι γιατί έχουμε κι άλλα ζητήματα όλοι. Είχαμε μία πρόταση προς τους συναδέλφους, τους ηθοποιούς και τους μουσικούς, τον αδιανθίζαμε, αν προλάβουμε, την συγκέντρωση που θα γίνει ή κάποια επόμενη, αν δεν προλαβαίνουμε, στην 1η Οκτώβρη, με ένα εικαστικό θεατρικό μουσικό δρόμενο, σαν αυτά που είχαμε κάνει παλιότερα, με τα φέρετρα για την Παλαιστίνη, τα 1000 φέρετρα που είχαμε φτιάξει, τα 100 φέρετρα, σαν τα 1000 κρανία που είχαμε κάνει για τη Ιουγκοσλαβία ή κάτι άλλο που θα σκεφτούμε που θα είναι έμπρακτο και θα μείνει για να το δει σαν δράση ο διερχόμενος κόσμος της Αθήνας. Αυτό δεν έχω να πω τώρα πάνω στο θεωρητικό κομμάτι, δεν υπάρχει λόγος γιατί με το πλαίσιο συμφωνούμε. Ευχαριστώ.